Χάρηκα πολύ όταν ο Μιχάλης αποφάσισε να με κρατήσει στο παιχνίδι. Η αλήθεια είναι πως είχα αρκετό άγχος, γιατί είχα ακούσει και κάποια κακά λόγια, ας πούμε, από κάποιους από τους coaches. Σε αυτό το σημείο ο Λούις με κέρδισε. Και εγώ θα πω τον Λούι. Πιστεύω ότι ο Μιχάλης άκουσε κάτι πιο χαρακτηριστικό στη φωνή μου και γι' αυτό αποφάσισε να με κρατήσει. Πριν το Voice στο Facebook είχα 450 φίλους και τώρα πλέον έχω φτάσει στις 2.500 μέσα σε ένα μήνα. Και έχω λάβει μηνύματα από πρώτα σιγά μου μέχρι λίγο πιο kinky πράγματα. Χάρηκα πάρα πολύ με την επιλογή του κομματιού. Το συγκεκριμένο κομμάτι είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι γενικά γυναικείο κομμάτι. Αν το φέρω στα μέτρα μου θα έχω να δείξω κάτι πολύ καινούργιο. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δίνετε ευκαιρία να συνεργαστώ περισσότερο με τον Μιχάλη, γιατί θεωρώ ότι έχει να μου δώσει πολλά πράγματα. Απόψε είναι μόνο η αρχή, θέλω να φτάσω μέχρι το τέλος. Ωραίο ντύσιμο. Πολύ, πραγματικά δηλαδή θεωρώ ότι από ντύσιμο ποιος το επέλεξε. Το ενδυματολογικό. Το ενδυματολογικό. Πολύ ωραίο. Και αυτό το τι είναι. Αυτό είναι σύριγγα. Σύριγγα. Εντάξει, οκ. Okay. Αχρίαστη να είναι. Λοιπόν. Πολύ ωραίος ο Παναγιώτης, ε. Δεν. Αγόρι μου, damn your voice. Damn your voice, μπράβο σου, έκανε ό,τι του είπαμε, ό,τι του είπα δηλαδή, ήταν εξαιρετικός. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω, από την αρχή έχω λατρέψει τη φωνή του και τα μαλλιά του επίσης. Κοίτα, να σου πω κάτι. Μου θυμίζει εμένα... Μου θυμίζει... Τα έχεις λατρέψει ή τα έχεις λέψει τα μαλλιά του. Μου θυμίζει εμένα στα νιάτα μου, γιατί είχαμε τα ίδια μαλλιά. Γελάτε, ρε. Κάτσε, είχες γουρομαλί, σαν τον Παναγιώτη. Τέρμας γουρομαλί. Τρέλα ναι, μας τώρα ότι είχες και σγουρομαλί. Θα σου δείξω φωτογραφία. Ωραία, και θέλω στο επόμενο live, θέλω φωτογραφία. Αμέ. Με σγουρομαλί το Μιχάλη. Δεν ξέρω αν θα την ευρώ. Έλα τώρα. Μελίνα, πώς σου φάνηκε ο Παναγιώτης. Όχι Μελίνα, συγγνώμη, Δέσποινα. Πάω στη Δέσποινα. Σε μένα. Ναι, ναι. Σου άρεσε, Μελίνα. Καταπληκτικός. Είναι μία από τις σπουδαιότερες φωνές που έχουμε στο Voice. Ένιωσα ότι δεν ήθελε να σταματήσει να τραγουδάει. Δεν ήθελε να τελειώσει το τραγούδι. Μπράβο σου. Μπράβο και για την επιλογή, Τρομερή. Μπράβο μας. Damn your eyes. Μπράβο μας. Μπράβο μας, αλλά δεν τα λέμε αυτά. Έλα, αν τον έχεις την ίδια γνώμη. Damn, you're good, ρε γάμο το. You're too good. Μακάρι να σε είχα και εγώ στην ειδική μου ομάδα, αλλά εντάξει. Δεν βαριέσαι. Κομμάτια να γίνει.
Δική σου επιλογή ήταν, μπράβο, συγχαρητήρια. Εγώ αυτό που θέλω να πω. Εγώ αυτό που θέλω να πω με ειλικρίνεια ψυχής, ότι ο Παναγιώτης συνεχίζει μια πολύ πολύ μεγάλη, έτσι, και μ' αρέσει που τιμά τον τόπο καταγωγής του, την Άξο, γιατί από εκεί έχουν βγει πάρα πολύ μεγάλη μουσική, φιλαράκια μου. Αλλά βλέπω ότι η Άξο δεν βγάζει μόνο πολύ μεγάλους μουσικούς, βγάζει και πολύ μεγάλους τραγουδιστές. Μπράβο, ρε φωνάρα. Συγχαρητήρια, αδερφέ. Λοιπόν, εκτός από το καλά λόγια, έλα εδώ δίπλα. Απ' την Αξά! Εκτός από τα πολύ καλά λόγια των coaches, των τεσσάρων, χρειάζεται όμως και δική σας βοήθεια. Η ψήφο σας ή με μηνύματα ή με τηλεφωνήματα. Έτσι, να πέσει η κάρτα λοιπόν για τον Παναγιώτη, τη βλέπουμε. Ρίξε ένα ωραίο χαμόγελο τώρα που σε βλέπουν εκεί μπροστά. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Ο Παναγιώτης λοιπόν έχει φοβερή φωνή, αλλά χρειάζεται και ψήφο από εσάς, θετική, προκειμένου να προχωρήσει κατευθείαν χωρίς την βοήθεια του Μιχάλη στο τρίτο live του παιχνιδιού. Ωραία, μια χαρά. Τα λέμε στην πορεία.